μουσικές σας παίξουν. Πάμε προς τα κάτω και παίρνουμε για παράδειγμα πάλι το μήνυμα του Κώστα. Το μήνυμα του Κώστα που είναι εδώ. Λοιπόν, είχε κάνει λοιπόν μία παράθεση στο μήνυμα του Κώστα, τρέμε κόσμε, Daphne is coming. Λοιπόν, αν δούμε πως εμφανίζεται αυτό στην παράθεση που είχε κάνει ο Γιώργος Παπαδόπουλος, πάμε πιο κάτω για να δούμε. Πάμε πιο κάτω. Λοιπόν, βλέπετε εδώ, Daphne, λίγο συγγνώμη, χίλια συγγνώμη, νόμιζα ότι το μήνυμα τέλος πάντων παράθεση τρέμε κόσμε, Daphne is coming, έτσι. Βλέποντας το λοιπόν εγώ αυτό, δεν μπορώ να θυμάμαι ποιος είχε κάνει ποιος είχε γράψει αυτό το τρέμε κόσμε, Daphne is coming, έτσι. Λέει ο Παπαδόπουλος ότι νόμιζα ότι το έγραψε εσύ και αυτό έκανα τα παραπάνω σχόλια. Τώρα πρόσεξα, το έγραψε ο Κώστας. Για κάποιον που δεν ξέρει ποιος είναι ο Κώστας, πρέπει να ψάχνει να βρει ποιος είχε γράψει αυτό και τι είχε γράψει ακριβώς. Όπως το βλέπει λοιπόν, βλέποντας το σαν Κώστας, δεν είναι ούτε καν το username του. Το username λοιπόν του Κώστα είναι K1 Κώστας με αγγλικούς χαρακτήρες. Έτσι θα μπορούσε να ψάξει τα μηνύματα του Κώστα και να βρει το μήνυμα το συγκεκριμένο που τον ενδιέφερε, που είναι αυτό εδώ, ας πούμε. Που είναι αυτό εδώ. Να δει τις παραθέσεις, να δει τι ένα Κώστας. Για να μην γίνεται όλη αυτή η διαδικασία και στο τέλος όλοι εκνευρίζονται, θα μπορούσε λοιπόν ο Γιώργος Παπαδόπουλος να φτιάξει έτσι την παράθεσή του που να είναι από όλους κατανοητή. Και πάμε παρακάτω πως θα ήταν αυτή. Θα ήταν όπως είναι εδώ. Βλέπετε, υπάρχει το ίδιο μήνυμα, παράθεση από Κώστας, Ιανουάριος 2008, 12 και 56. Αυτό λοιπόν λείπει από το Γιώργο το μήνυμα. Και τι είναι αυτό? Είναι ένα link που μας πάει στο μήνυμα του και ένα Κώστα. Έτσι, τρέμε κόσμο, Daphne is coming. Αν το πατήσω δηλαδή αυτό εδώ, θα πάει στο μήνυμα το αρχικό που έκανε ο Κώστας. Ορίστε. Με έφερε λοιπόν εδώ στο μήνυμα. Το οποίο το διαβάζω. Έτσι, εντάξει, το βίντεο τώρα δεν το είδατε από την αρχή, μου το έφερε στην αρχή πάντως, μου το έφερε από εδώ το μήνυμα. Βλέπω λοιπόν τι υπόθηκε εδώ και ξέρω ποιος το έκανε αυτό και τα λοιπά και τα λοιπά. Άρα λοιπόν, για να κάνουμε μια σωστή παράθεση, την κάνουμε ως εξής. Είμαστε σε αυτό το σημείο, βλέπουμε αυτό το μήνυμα και θέλουμε να κάνουμε μια παράθεση αυτού του μηνύματος προσθέτοντας τα δικά μας σχόλια. Άρα λοιπόν, ενώ κοιτάμε το μήνυμα, βλέπουμε εδώ τον τίτλο του και το κείμενο που έχει μέσα. Δεξιά λοιπόν έχουμε τα εικονίδια, παράθεση, τροποποίηση, διαγραφή και διαχωρισμός θέματος. Ίσως αυτό να μην το βλέπετε όλοι. Την παράθεση όμως τη βλέπετε όλοι και την τροποποίηση τη βλέπετε όλοι. Όσοι έχετε δικαίωμα να τροποποιήσετε. Δηλαδή την τροποποίηση θα τη δείτε μόνο στα δικά σας μηνύματα και το διαγραφή μόνο στα δικά σας μηνύματα. Πάμε λοιπόν στην παράθεση που αυτή μας ενδιαφέρει. Πατάμε λοιπόν παράθεση και δημιουργείται μία απάντηση αυτόματα. Βλέπετε, απάντηση λοιπόν, σαν να πατήσαμε απάντηση στο μήνυμα. Αλλά μέσα το χώρος που γράφουμε τα μηνύματα
έχει κάποιο κώδικα. Είναι ο κώδικας του μηνύματος του Κώστα. Βλέπουμε την πρώτη σειρά που λέει quote κτλ. Αυτή δεν την πειράζουμε καθόλου. Ολόκληρη τη σειρά. Εδώ μπορούμε να σβήσουμε σειρές, έτσι. Την πρώτη σειρά δεν την πειράζουμε, καθώς και την τελευταία σειρά δεν την πειράζουμε. Που είναι αυτή εδώ. Δηλαδή αυτή και την πρώτη σειρά που είναι αυτή δεν τις πειράζουμε καθόλου. Τις υπόλοιπες μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε. Πάμε λοιπόν, δεν μας ενδιαφέρουν αυτά, τα επιλέγω αυτά που δεν με ενδιαφέρουν, έτσι. Και φτάνουμε μέχρι το σημείο που λέει το τρέμε κόσμε Δάφνης Κάμικ. Αυτό μας ενδιαφέρει, να κάνει παράθεση. Αυτό ήθελε να κάνει ο Γιώργος Παπαδόπουλος αρχικά. Λοιπόν, πατάμε λοιπόν, αφού είναι επιλεγμένα το κομμάτι που δεν χρειαζόμαστε, κάνουμε delete, το φέρνουμε και πιο κοντά το κείμενο για να εμφανιστεί αμέσως από κάτω και έχουμε λοιπόν το καινούριο κώδικα. Αυτό θα εμφανιστεί σαν παράθεση μέσα στην απάντηση που θα κάνει ο Γιώργος. Αν πατήσουμε λοιπόν, αν θέλουμε, γράφουμε και κάτι άλλο μέσα, έτσι. Βλέπουμε την παράθεση, πατάμε enter και γράφουμε μπλα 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 μπλα, οτιδήποτε εδώ πέρα, τα σχόλιά μας, ξέρω εγώ, ό,τι θέλουμε. Τελειώνουμε και κάνουμε αποστολή. Θα δείτε τώρα ότι το μήνυμα, είμαστε εδώ, μουσικές σας παίξουν, πάμε στο τέλος, κάτω, ορίστε, παράθεση από εκεί Κώστας, που το πατάμε και βλέπουμε ποιος έκανε το αρχικό μήνυμα, και τα σχόλια που έγραψε από κάτω ο Παπαδόπουλος. Διαγράφουμε το μήνυμα για να μην υπάρχει στο φόρουμ. Τώρα, έτσι δεν το κάνετε εσείς απαντήσατε κανονικά, τελείωσε. Αυτά.